Είδα που ο Σλίμαν είχε ανακαλύψει. Απεικόνιζε ένα στρογγυλό φιλικό πρόσωπο που θα μπορούσε να μοιάζει του γείτονά μας. Ο βασιλιάς της Ελλάδας ήρθε να δει αυτή την προσωπίδα. Στο μεταξύ όμως ο Σλίμαν είχε βρει μια άλλη, ακόμη καλύτερη. Έτσι λοιπόν, όταν έφτασε ο βασιλιάς, του έδειξε τη δεύτερη προσωπίδα. Και είναι αυτή με το στριφογυριστό μουστάκι και τη γενιάδα, που φαίνεται να ταιριάζει περισσότερο σε έναν ηγεμόνα. Η προσωπίδα αυτή θυμίζει Βρετανό ευγενή της Βικτωριανής εποχής. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι πήρε μια χρυσή προσωπίδα και επειδή είχε ένα φύλλο χρυσοχώο, πρόσθεσε τη γενιάδα και το μουστάκι. Ίσως ο Σλίμαν να μην είχε σκοπό να αλλάξει το πρόσωπο του Αγαμέμνονα. Όμως η προσωπίδα αυτή δεν ανήκε στον Αγαμέμνονα, αλλά σε κάποιον άλλον που είχε ζήσει πριν 300 χρόνια. Για άλλη μια φορά η ακόρεστη επιθυμία του Σλίμαν να βρει στοιχεία που να αποδεικνύουν την ύπαρξη του Τροϊκού πολέμου τον οδήγησε εντελώς τυχαία σε αυτή τη σημαντική ανακάλυψη. Η προσωπίδα προερχόταν από μια παλαιότερη περίοδο των Μικηνών. Ο Σλίμαν όμως αναζητούσε την πόλη των Μικηνών που περιγράφει ο Όμηρος στην Ιλιάδα και που βρισκόταν σε πλήρη άνθηση. Τα επόμενα χρόνια οι αρχαιολόγοι ανακάλυψαν ένα σημαντικό στοιχείο που παραπέμπει στον Όμηρο. Ένα κράνος από χαβλιόδοντες αγριογούρουνου που ταιριάζει με την περιγραφή της Ιλιάδας. Και στο κεφάλι του κράνος φοράει φτιαγμένο από το μάρι και από μέσα του λουριά πολλά το δέναν στέρια πολύ. Κι απ' έξω το σκεπανολούθε γύρω δόντια λευκά από ασπρόδοντο αγριογούρνο. Ξαφνικά αποδεικνύεται ότι ο Όμηρος δεν είναι απλός ποιητής. Τελικά η μυθολογία και η αρχαιολογία ταυτίζονται και η πόλη του Αγαμέμνονα βρίσκεται και πάλι στο επίκεντρο της προσοχής. Όπως η Τρία, έτσι και η πόλη των Μικηνών ήταν χτισμένη στην κορυφή ενός λόφου, ελέγχοντας τους εμπορικούς δρόμους που απλώνονταν από κάτω. Και όπως η Τρία, έτσι και οι Μικήνες ήταν ένας πλούσιος τόπος. Η βία ήταν ένα ακόμη χαρακτηριστικό των βασιλέων της. Ο παππούς του Αγαμέμνονα σκότωσε τον ίδιο του τον αδερφό στην πόλη αυτή και μετά τάισε τα παιδιά του με το κορμί του πεθαμένου. Την εποχή του Αγαμέμνονα η πόλη βρισκόταν σε εμπόλεμη κατάσταση. Η μοίρα των Μικηνών ήταν αβέβαιη. Καθώς τα πλοία του στόλου ετοιμάζονται να αναχωρήσουν, ο Αγαμέμνονας κάνει μια απεγνωσμένη πράξη. Θυσιάζει την ίδια του την κόρη για να εξευμενήσει τους θεούς, ώστε να έχουν ευνοϊκούς ανέμους στο ταξίδι. Θα μπορούσε ένας στόλος 1000 πλοίων να διασχίσει το Αιγαίο για να επιτεθεί στην Τρία? Αν ναι, με ποιο τρόπο? Ένα πλοίο με μονό κατάστρωμα και 50 κοπηλάτες έφτανε τη ταχύτητα των 8 ναυτικών κόμβων. Αν υπολογίσουμε ότι η απόσταση ανάμεσα στις Μικήνες και τη Τρία είναι 260 μίλια, ο στόλος του Αγαμέμνονα θα χρειαζόταν 3 ή περισσότερες μέρες για να διασχίσει τη θάλασσα του σκουρόχρωμου κρασιού, όπως την περιγράφει ο Όμηρος. Πάντως είτε στους θεούς, είτε χάρη στη θυσία του Αγαμέμνονα, είτε χάρη στους ικανούς ναύτες, κατάφεραν να φτάσουν. Ο ελληνικός στόλος διέσχισε το Αιγαίο και έφτασε στα παράλια της Τρίας. Όμως η τύχη δεν ήταν πια με το μέρος του Αγαμέμνονα. Μετά από έναν ασήμαντο καυγά εξαιτίας μιας σκλάβας, ο μεγάλος πολεμιστής ο Αχιλλέας αρνείται να πολεμήσει μαζί με τον ελληνικό στρατό. Ο Αγαμέμνονας θα πρέπει να κατακτήσει την Τρία μόνος του. Οι Έλληνες κατασκήνωσαν στην ακτή στον κόλπο της Τρίας και άρχισαν να σχεδιάζουν την επίθεσή τους κατά της πόλης με σκοπό να σώσουν την Ελένη. Όμως δεν θα είναι ο τελευταίος λαός που θα πολεμήσει για αυτή τη γη. Στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, περίπου 250.000 στρατιώτες των συμμαχικών δυνάμεων πέθαναν εδώ στη μάχη της Καλύπολης. Το 1452 οι Οθωμανοί κατέκτησαν την Κωνσταντινούπολη διασχίζοντας το Βόσπορο. Το 332 π.Χ. ο Μέγας Αλέξανδρος έφτασε εδώ με 20.000 στρατιώτες. Γιατί οι άνθρωποι κατά το πέρασμα των αιώνων έδωσαν τόσες μάχες σε αυτήν εδώ την παραλιακή περιοχή? Η απάντηση είναι η μοναδική της τοποθεσία. Κατά τον Όμηρο η Τρία ήταν χτισμένη στην άκρη του Ελισπόντου, στην περιοχή που σήμερα είναι γνωστή ως Δαρδανέλια, το στενό υδάτινο πέρασμα που χωρίζει τη Μαύρη Θάλασσα από το Αιγαίο και την Ευρώπη από την Ασία. Στα παράλια της περιοχής αυτής υπήρχαν μικρά ψαροχώρια.
Όμως στα νυχτά της θάλασσας περνούσαν τα μεγάλα πλοία του παγκόσμιου εμπορίου. Το μεγαλύτερο μέρος του πλούτου της αρχαιότητας πέρασε μέσα από το στενό αυτό υδάτινο πέρασμα. Αν η τρία του Ομήρου ήταν χτισμένη σε αυτό το σημείο, βρισκόταν σε μια πολύ προνομιούχα περιοχή. Σήμερα όμως, όπως και τότε, ακόμη φυσά ένας βόρειο-ανατολικός άνεμος στην περιοχή αυτή. Χάρη στον άνεμο αυτό, η Τρία έγινε μια πλούσια πόλη. Οι ναύτες είχαν κόντρα τον άνεμο και τα θαλάσσια ρεύματα και ορισμένες φορές αναγκάζονταν να μείνουν στο λιμάνι μέχρι και 6 εβδομάδες. Και η κυβέρνηση της Τρίας πιθανόν να φορολογούσε αυτά τα πλοία. Η Ιλιάδα ξεκινά με τον Αχιλλέα, τον ατρόμητο πολεμιστή, ο οποίος αποφασίζει να συμμετάσχει στις μάχες επειδή ο Τρώας πρίγκιπας Έκτορας σκότωσε τον καλύτερό του φίλο. Ο Αχιλλέας, τυφλωμένος από οργή, εξολοθρεύει τον τροϊκό στρατό και οδηγεί όσους στρατιώτες απομένουν πίσω στις πύλες της πόλης. Οι Έλληνες αρχίζουν να πολιορκούν τα τείχη της πόλης. Ο Όμηρος περιγράφει τα τείχη αυτά στην Ιλιάδα. Και πάλι το κάστρο, οι πύργοι και οι τετράψιλες θα διαφεντέψουν πόρτες και αρμοδεμένες στέργες πάνω τους μακριές φιχτές ανίδες. Όμως η πολιορκία της Τρίας ήταν πραγματικό γεγονός. Ο Σλίμαν δεν βρήκε στοιχεία που να αποδεικνύουν κάτι τέτοιο. Όμως ο Σλίμαν δεν ήταν ο μοναδικός που ασχολήθηκε με την Τρία. Το 1932 ο Καρλ Μπλέγκερ από το Πανεπιστήμιο του Σινσινάτι άρχισε ανασκαφές που διήρκησαν σχεδόν 2 χρόνια στο λοφίσκο του Χισαρλίκ. Ο Μπλέγκεν όμως δεν ήταν τσαπατσούλης όπως ο Σλίμαν. Έσκαβε με ακρίβεια και σχολαστικότητα. Όμως ο σκοπός του ήταν ο ίδιος, να βρει αποδείξεις για τον Τροϊκό πόλεμο. Η έκτη πόλη της Τρίας ήταν η πλούσια αγροτική πόλη όπου όλοι ζούσαν καλά. Όμως ο Μπλέγκεν και η ομάδα του ανακάλυψαν ότι η 7η πόλη της Τρίας, που αντιστοιχούσε στην πολιορκημένη Τρία που περιγράφει ο Όμηρος, ήταν εντελώς διαφορετική. Ανακάλυψαν ότι τα ξένα είδη πολυτελείας δεν υπήρχαν πουθενά. Τα πλούτη είχαν εξαφανιστεί, οι συνθήκες ζωής ήταν πολύ χειρότερες. Τι συνέβη στην άλλοτε πλούσια και ειρηνική Τρία? Στη συνέχεια ανακάλυψαν ένα άλλο σημαντικό στοιχείο. Πολλά και μεγάλα πιθάρια που χρησιμεύαν ως αποθηκευτικοί χώροι. Οι κάτοικοι της Τρίας μάλλον θα αποθήκευαν εκεί το φαγητό τους. Όλοι οι κάτοικοι ή οι περισσότεροι από όσους ζούσαν στη γύρω περιοχή είχαν μετακομίσει μέσα στο κάστρο για να προστατευθούν. Μάλλον θα αντιμετώπιζαν δυσκολίες στη μετακίνησή τους στους δρόμους της πόλης, γιατί τα σπίτια ήταν χτισμένα πολύ κοντά το ένα στο άλλο. Έτσι είχαν τεράστια πιθάρια, όπου μέσα αποθήκευαν μεγάλες ποσότητες φαγητού, ώστε να μην αναγκάζονται να απομακρύνονται από το κάστρο πολύ συχνά. Στην πόλη μάλλον κυριαρχούσε ένα κλίμα φόβου. Φόβος όμως για ποιο πράγμα? Ο καθηγητής Ρόουτς πιστεύει ότι η 7η πόλη της Τρίας ήταν στην πραγματικότητα μια πόλη σε κατάσταση πολιορκίας, όπως την περιγράφει ο Όμηρος στην Ιλιάδα. Κατά τον Όμηρο οι Έλληνες ήταν αυτοί που πολιορκούσαν την Τρία και η τελευταία φάση της πολιορκίας πραγματοποιήθηκε έξω από τα τείχη της πόλης, όπου ο Αχιλλέας κατατρόπωσε τον Έκτορα σε μια θανάσιμη πάλι σώμα με σώμα, αφήνοντας την Τρία σε μια αβέβαιη μοίρα. Ο Αχιλλέας σκότωσε το μεγάλο Τρώα πρίγκιπα. Αλλά το χειρότερο δεν ήταν αυτό. Έδεσε το σώμα του Έκτορα στις ρόδες από το άρμα του και τον έσυρε 3 φορές γύρω από τα τείχη της Τρίας, ενώ οι γονείς του Έκτορα, ο βασιλιάς Πρίαμος και η βασίλισσα Εκάβη, τον παρακολουθούσαν με φρίκη. Όμως συνέβη κάτι τέτοιο. Οι Έλληνες ευγενείς μονομαχούσαν σώμα με τους αντιπάλους τους. Για άλλη μια φορά θα ανατρέξουμε στα γραπτά των Χεταίων. Βρέθηκε ένα κείμενο στην πρωτεύουσα των Χεταίων, τον Πογκατζιόη, που αναφέρεται σε έναν ευγενή πολεμιστή των Ελλήνων που παλεύει με έναν ευγενή πολεμιστή των Χεταίων. Έτσι αποδεικνύεται ότι γίνονταν τέτοιου είδους μονομαχίες κατά την ύστερη εποχή του Χαλκού. Κατά τον Όμηρο, ο Αχιλλέας δεν ήταν αίτητος. Όπως όλοι